Ελλάς πολιτικά, αμυντικά, οικονομικά, πολιτιστικά ανήκει στην Δύση. Την ένταξη αυτή κατοχυρώνει τη δημοκρατία της, ενισχύει την ασφάλειά της και επιταχύνει την οικονομική και κοινωνική της ανάπτυξη. Όταν το 1960 απεφάσισαν τη σύνδεση και δι' αυτή στην ένταξη της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, έκανα μια πολιτική και συγχρόνως οικονομική επιλογή. Προ λίγων ημερών επεδώσαμε στις Βρυξέλλες αίτηση με την οποία η χώρα μας ζητεί να καταστεί πλήρες και ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και των συναφών οργανισμών. Η πορεία της Ελλάδος προς την Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα εγκαινιάστηκε το 1961 με την υπογραφή της Συμφωνίας Συνδέσεων, που προέβλεπε τη δυνατότητα της οριστικής μας εντάξεως το 1984. Την πορεία αυτή ανέκοψε η δικτατορία. Η συνθήκη επάγωσε κατά την έκφραση των Ευρωπαίων. Αμφότερες οι χώρες διαδήλωσαν τη μεγάλη σημασία που αποδίδουν στην ευρωπαϊκή ενότητα και συνεφώνησαν επί της ανάγκης να επιτευχθεί η διαδικασία για την ένωση της Ευρώπης. Αυτή τη στιγμή η Ελλάς έχει μια ακτινοβολία στο εξωτερικό που της επιτρέπει να έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό της. Εύχομαι ως συνέτερος, διότι είναι φυσικό η Ελλάς να επανέλθει εις την Ευρώπη. Από τη μοναξιά αιώνων και χωρίς να χάσουμε τα εθνικά μας χαρακτηριστικά, θα μεταφερθούμε σε μια μεγάλη οικογένεια με το οποίο μας συνδέουν κοινά συμφέροντα και πέραν των συμφερόντων μακρά πολιτιστική παράδοση. Και θα μετέχουμε έτσι τα κέντρα αποφάσεων αντί να βρισκόμεθα στα περιθώρια της διεθνούς ζωής. Και αν κράτος και λόγος αντικαταστήσουμε την προχειρότητα με την μεθοδικότητα, αλλά και την μεμψημυρία με αισιοδοξία, ασφαλώς θα επιτύχουμε και θα ανοίξουμε καινούργιες ορίζοντες για το έθνος και μια ζωή καλύτερη και ασφαλέστερη για τις ερχόμενες γενιές. Τα οφειλήματα όμως, αγαπητοί μου, πολιτικά και οικονομικά, από την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, δεν θα τα αποκτήσουμε αυτόματα και χωρίς προσπάθειες και κόπους. Αντίθετα, θα χρειαστεί συνεχής και επίπονη προσπάθεια για να προσαρμόσουμε όχι μόνο τη δομή της οικονομίας μας, αλλά και την νοοτροπία μας στη νέα κατάσταση που θα δημιουργηθεί. Ο κ. Καραμανλής επισκέφθηκε το Βέλγιο, την έδρα της κοινής αγοράς, όπου είχε αλλεπάλληλες συνομιλίες και συσκέψεις με τον πρόεδρο και τον αντιπρόεδρο της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητος. Η έκβαση των συζητήσεων δικαίωσε το ελληνικό αίτημα για επίσπευση των διαπραγματεύσεων με σκοπό την ένταξη της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα μέχρι το 1979. Η έννοια της ενώσεως ταυτίζεται σχεδόν με την έννοια της δυνάμεως. Εάν κατά προσεχή χρόνια υπάρξει πολιτική και πνευματική ηγεσία, ικανή να τη χειραγωγήσει, μπορεί η δύναμη σε αυτή να αποβεί δημιουργική και να οδηγεί σε μια καλύτερη ζωή και θα έλεγα σε μια καινούργια αναγέννηση.
Η Ενωμένη Ευρώπη θα αποτελέσει μέγα σταθμό στην παγκόσμια ιστορία της ειρήνης, της ελευθερίας και του πράγματι. Η Ελλάς είναι ο ακρίτας των ευρωπαϊκών συνόρων. Με το εγκατεστημένο σε όλες τις επίρους ανθρώπινο δαμικό της και με την ευτελιακή της δύναμη μπορεί να συμβάλλει και στην προβολή της ευρωπαϊκής ιδέας. Η Ελλάς από σήμερα αποδέχεται οριστικά την ιστορική πρόκληση και την ευρωπαϊκή της μοίρα, διατηρώντας την εθνική της ταυτότητα. Να είμαστε όλοι Ευρωπαίοι, όπως το έλεγε ο Τσόρτσιλ, και όλοι Έλληνες, όπως το έλεγε ο Σέλη. Θα πρέπει να τηρήσουμε το μέτρο εις όλας τις εκδηλώσεις της εθνικής μας ζωής. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε ήπιο, πολιτικό και κοινωνικό κλίμα, αποφεύγοντας τα σεπερβολάς και τα σακρότητας. Διότι τα πάθη, κύριε συνάδελφοι, δεν λύουν τα προβλήματα. Τα περιπλέκουν και τα καθιστούν οξύτερα. Αλλά και πέραν αυτού, κύριε συνάδελφοι, φαρμακώνουν την ψυχή μας και τη ζωή μας. Ο τόπος αυτός έχει δυνατότητες. Ο λαός μας έχει αρετές. Για να τις αξιοποιήσουμε, και αυτό εξαρτάται κατά μέγα μέρος από εμάς, και μπορούμε να χτίσουμε ένα καλύτερο μέλλον για όλους τους Έλληνες. Γιατί, αγαπητοί συνάδελφοι, η μοίρα όλων μας, πλουσίων και πτωχών, δεξιών και αριστερών, είναι συνδεδεμένη με τον ευλογημένο και μαρτυρικό αυτό τόπο.